Εδώ κάνουμε κάποιες ασκήσεις κινητικού ελεγχού, ενεργοποιούμε το σωματοβάθι μυς της οσφυγικής μοίρας. Θα αρχίσουμε να ενεργοποιούμε δηλαδή τμηματικά όλο το μυϊκό ενδοβάθι σύστημα για να αρχίσει να είναι και πιο αποδοτικό στο άθλημά του, να ενεργοποιήσει τους μυς έτσι ώστε να έρχεται η οσφιαλγία λίγο πιο αργά ή να μην έρχεται ποτέ. Μπράβο, έτσι.